Κάθε χρόνο σε ακαδημίες ποδοσφαίρου σε όλη την Ελλάδα γίνονται δοκιμαστικά. Τα παιδιά μπαίνουν στο γήπεδο, οι προπονητές παρατηρούν και πολύ λίγα επιλέγονται. Και πάντα ή σχεδόν πάντα υπάρχει αυτό το παιδί, αυτό που ξέρουν όλοι ότι είναι το καλύτερο απ' όλα. Αλλά αρκετές φορές δεν επιλέγεται. Πώς γίνεται αυτό? Αν έχεις ένα παιδί σε ακαδημία ή αν σκέφτεσαι να βάλεις, αυτή η ερώτηση αφορά άμεσα. Γιατί η απάντηση αποκαλύπτει κάτι πολύ ουσιαστικό, κάτι που εμείς αγωνείς δεν το ξέρουμε 100% ή ίσως δεν μας το έχουν ξεκαθαρίσει. Εμείς οι γονείς συνήθως κοιτάμε, παίζει καλά, δηλαδή είναι γρήγορος, έχει σωστή τεχνική ή έχει έχει καλή τεχνική, βάζει γκολ, δίνει assist. Αυτό, και νομίζουμε ότι αυτό κοιτάει και ο προπονητής. Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Ο προπονητής δεν κοιτάει αυτό. Σε αυτό το επεισόδιο δεν θα σου πω τι να κάνεις στο γήπεδο. Σε αυτό το επεισόδιο θα σου δείξω τι κοιτάει ο προπονητής και πώς εσύ ως γονιός μπορείς να βοηθήσεις ή να εμποδίσεις αυτή τη διαδικασία χωρίς πολλές φορές να το καταλαβαίνεις. 3 πράγματα λοιπόν που θα καλύψουμε σήμερα είναι: πρώτον, τι νομίζουν οι γονείς ότι κοιτάνε οι προπονητές και τι κοιτάνε πραγματικά. Δεύτερον, την ψυχολογία πίσω από μια επιλογή είτε σε δοκιμαστικά είτε για ένα κρίσιμο αγώνα, άρα ποιο είναι το κρυφό κριτήριο που αποφασίζει αν το παιδί σου θα προχωρήσει ή όχι. Και τρίτον, 3 πρακτικά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε εμείς αγωνείς για να βοηθήσουμε. Ξεκινήσουμε. Όταν ο προπονητής μπαίνει στο γήπεδο για να κάνει τις επιλογές του, είτε κατά τη διάρκεια κάποιων δοκιμαστικών, είτε πριν αποφασίσει τέλος πάντων για ένα κρίσιμο αγώνα, δεν βλέπει αυτό που βλέπεις εσύ και εγώ. Εσύ βλέπεις αν το παιδί σου έβαλε γκολ, βλέπεις αν το παιδί σου τρέχει γρήγορα, αν έχει τεχνική. Ο προπονητής βλέπει κάτι εντελώς διαφορετικό. Βλέπει 5 πράγματα και θα σου εξηγήσω το καθένα από αυτά ξεχωριστά. Πρώτον, δεκτικότητα στη διόρθωση. Ο προπονητής λέει: κάνε αυτό με διαφορετικό τρόπο, έτσι. Έκανε ένα λάθος και του λέει: κάνε κάτι διαφορετικό. Τι κάνει το παιδί? Βλέπεις παιδιά που γουρλώνουν τα μάτια τους, ας πούμε, ή κατεβάζουν το κεφάλι τους, που αμήνονται, κοκκινίζουν, πνίγονται, και βλέπεις παιδιά που ακούνε, κοιτάνε στον προπονητή τους, καταλαβαίνουν τι τους λέει και αμέσως το εφαρμόζουν. Το δεύτερο παιδί, ακόμα και αν τεχνικά τώρα είναι πιο πίσω από ένα άλλο, έχει περισσότερες πιθανότητες να εξελιχθεί στο μέλλον. Γιατί ο προπονητής δεν επιλέγει τον καλύτερο παίχτη σήμερα. Επιλέγει αυτόν που έχει τις περισσότερες πιθανότητες να είναι ο καλύτερος παίχτης σε 3 χρόνια. Δεύτερον, συμπεριφορά μετά από ένα λάθος. Μάλλον ξεκινήσουμε διαφορετικά. Όλα τα παιδιά κάνουν λάθη. Κανένας προπονητής δεν κοιτάει αν το παιδί έκανε λάθος. Κοιτάει τι έκανε πριν το λάθος και πώς αντιδράει μετά το λάθος. Δηλαδή, κοιτάει κάτω, απογοητεύεται και σταματάει να προσπαθεί, ή σηκώνει το κεφάλι του, παίρνει μια ανάσα και συνεχίζει. Αυτή η αντίδραση λέει περισσότερα στον προπονητή από ότι ένα ολόκληρο παιχνίδι. Τρίτον, είναι η επικοινωνία με την ομάδα. Το παιδί μιλάει με τους συμπαίκτες του, προσπαθεί να οργανωθεί μαζί με την ομάδα, τους ενθαρρύνει ή παίζει μόνο του, ακόμα και όταν είναι μέρος της ομάδας. Στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, ο παίκτης που επικοινωνεί είναι πολύ πιο πολύτιμος από έναν άλλον που έχει πολύ καλύτερη τεχνική, αλλά παίζει μόνος του, λες και είναι αποκομμένος από την ομάδα. Τέταρτον, είναι η σταθερότητα. Κοιτάνε όχι απλώς να παίζει καλά, αλλά να παίζει σταθερά καλά, ανεξάρτητα από το πώς πηγαίνει ένα παιχνίδι. Παραδείγματος χάρη σου λέω, είναι ένα παιχνίδι 0-2. Τι γίνεται? Το παιδί συνεχίζει να προσπαθεί ή τον καταπίνει το αποτέλεσμα και σταματάει την προσπάθειά του? Συνεχίζει να δουλεύει? Κρατάει σταθερή την απόδοσή του? Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και πέμπτο, και αυτό νομίζω ότι είναι προσωπικά εγώ το πιο κρίσιμο, είναι αν έχει την νοοτροπία της εξέλιξης. Αυτό συνήθως δεν το βλέπουμε από έναν αγώνα. Αυτό συνήθως φαίνεται στις προπονήσεις. Πηγαίνει το παιδί στην προπόνηση με διάθεση να μάθει ή με διάθεση να δείξει ή να δεχτεί? Αυτή η διαφορά μπορεί να σημαίνει τα πάντα όσον αφορά την εξέλιξη ενός αθλητή. Ωραία, τώρα ξέρεις τι κοιτάει προπονητής, αλλά υπάρχει κάτι ακόμα βαθύτερο που πρέπει να καταλάβεις εσύ σαν γονιός. Αυτό αφορά μόνο εσένα. Καταρχήν, πρέπει να σταματήσεις να συγκρίνεις το παιδί σου με τα υπόλοιπα παιδιά, έστω και αν είναι στην ίδια την ομάδα. Υπάρχει ένα φαινόμενο, ονομάζεται σχετική ηλικία. Έχει μελετηθεί εκτενώς και σε κάθε ηλικιακή κατηγορία, τα παιδιά που γεννήθηκαν τους πρώτους μήνες του χρόνου είναι συχνά σωματικά πιο όρημα. Τρέχουν πιο γρήγορα, είναι πιο δυνατά. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουν περισσότερο ταλέντο. Σημαίνει όμως ότι έχουν πιο όριμο σώμα, οπότε πολλά από αυτά μπορεί να είναι πιο έτοιμα. Δεν υπάρχει λοιπόν λόγος να συγκρίνεις το παιδί σου με τα άλλα παιδιά, επειδή μπορεί το δικό σου να είναι λίγο πιο αδύναμο στο σωματάκι του ή οτιδήποτε. Αυτό συμβαίνει και είναι φυσιολογικό. Και φυσικά δεν σημαίνει ότι θα επιλεγούν γρηγορότερα από το δικό σου παιδί ή θα προχωρήσουν γι' αυτό. Ένας έμπειρος σκάουτερ και το ξέρει και το λαμβάνει υπόψη του αυτό. Αλλά αυτό δεν είναι καν το πιο σημαντικό στοιχείο. Ο ρόλος σου ως γονιός στα δοκιμαστικά. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στοιχείο. Ο τρόπος που εσύ συμπεριφέρεσαι
πριν, κατά τη διάρκεια και μετά επηρεάζει άμεσα και πώς βλέπει και ο προπονητής το παιδί σου. Πώς γίνεται αυτό? Ένα παιδί που ξέρει ότι ο γονιός του παρακολουθεί με άγχος, που νιώθει την πίεση από τις κερκίδες, παίζει υποπίεση, κάνει περισσότερα λάθη, είναι πιο σφιγμένο και ο προπονητής το βλέπει. Τι βλέπει? Ένα παιδί που δεν χαλαρώνει, που φαίνεται ανήσυχο, που δεν παίζει ελεύθερα, που ίσως δεν παίζει και καλά. Δεν ξέρει γιατί, αλλά βλέπει αυτό που βλέπει. Από την άλλη μεριά, ένα παιδί που ξέρει ότι ο γονιός του είναι εκεί απλώς για να το απολαύσει, παίζει ελεύθερα, αναλαμβάνει ρίσκα, προσπαθεί πραγματάκια και αυτό φαίνεται. Θυμάμαι μια φράση που είπε ένας έμπειρος προπονητής: θέλω να δω το παιδί να παίζει σαν να μην είναι ο γονιός του στην κερκίδα. Γιατί τότε ξέρω ότι θα δω το πραγματικό παιδί. Αυτή η φράση λέει τα πάντα έτσι. Τι βλέπουν λοιπόν οι σκάουτερς που ξέρουν τη δουλειά τους? Οι καλοί σκάουτερς δεν επιλέγουν βάσει ενός παιχνιδιού. Επιλέγουν βάσει μοτίβων συμπεριφοράς που επαναλαμβάνονται, έτσι. Κοιτάνε τι κάνει το παιδί όταν η ομάδα χάνει. Πώς ανταποκρίνεται στις οδηγίες του προπονητή. Πώς φέρεται στους συμπαίκτες του μετά από ένα λάθος. Πηγαίνει στο ημίχρονο με διάθεση ή πηγαίνει και γκρινιάζει συνέχεια. Επηρεάζει η παρουσία του την προπόνηση στον αγώνα, παίζει ρόλο δηλαδή. Διαχειρίζεται τα συναισθήματά του. Αυτά είναι τα πραγματικά κριτήρια. Και πίσω από όλα αυτά υπάρχει και μια ερώτηση που από την άλλη κάνει και ο προπονητής. Θέλω να δουλεύω με ένα συγκεκριμένο παιδί. Θέλω να επενδύσω το χρόνο μου σε αυτό το παιδί. Χρόνο και ενέργεια, έτσι. Και η απάντηση εξαρτάται. Και δεν εξαρτάται από την τεχνική που έχει το κάθε παιδί. Εξαρτάται από τη συμπεριφορά και το χαρακτήρα του. Και πάμε στα πρακτικά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε εμείς. Έχουμε καταλάβει λοιπόν τι κοιτάει ο προπονητής. Έχουμε καταλάβει ότι ο ρόλος μας ως γονείς επηρεάζει άμεσα την εικόνα που δίνει το παιδί μας. Και τώρα τι κάνουμε? Πρώτον, πάμε να δούμε πώς προετοιμάζουμε το παιδί για τα δοκιμαστικά χωρίς να το φορτώσουμε παραπάνω άγχος. Το λάθος που κάνουν σχεδόν όλοι οι γονείς είναι ότι προσπαθούν να το ψήσουν το παιδί, ρε παιδί μου. Σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικό, πρέπει να δείξεις ότι μπορείς, αυτή είναι η ευκαιρία σου. Αυτό έχει πολλές φορές ανάποδο αποτέλεσμα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το παιδί πηγαίνει, είναι πάρα πολύ αγχωμένο, είναι πάρα πολύ φοβισμένο και δεν παίζει καλά. Τι πρέπει να πούμε αντί γι' αυτό? Απλά πήγαινε, παίξε, διασκέδασέ το. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και τίποτα άλλο. Αυτό μου θυμίζει την ιστορία ενός φίλου. Το παιδί του θα δοκιμαζόταν σε μια πολύ μεγάλη ΠΑΕ και ο φίλος μου τον ρώτησε, ήταν μαζί στην ίδια ακαδημία που πηγαίνω εγώ τώρα το δικό μου, λίγο μεγαλύτερη κάπα, και τον ρώτησε αν έχει άγχος που θα κάνει προπόνηση μαζί τους, θα τον δούνε, θα τον κρίνουν κτλ. Και ξέρεις, του απάντησε. Γιατί να έχω άγχος, του λέει. Αυτοί έχουν 3 πόδια που θα πάω να κάνω προπόνηση. Φυσικά δεν εννοώ ότι τον πήρανε μόνο επειδή είχε αυτή την νοοτροπία, είχε το ταλέντο, είχε τα πάντα. Είμαι σίγουρος όμως ότι αυτή η νοοτροπία τον βοήθησε πάρα πολύ. Και αυτή η νοοτροπία πρέπει να την δώσουμε εμείς στα παιδιά μας. Ξέρω ότι ακούγεται απλό, αλλά δεν είναι. Είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα για ένα γονιό. Να μην φορτώσει τις δικές του προσδοκίες πάνω σε μια στιγμή που αφορά το παιδί. Κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας κάθε φορά που έχουμε κάποιο τέτοιο κρίσιμο είναι να πούμε εμείς οι ίδιοι στον εαυτό μας: αν το παιδί μου σήμερα δεν το επιλέξουν, δεν αλλάζει τίποτα. Εγώ εξακολουθώ να είμαι απόλυτα περήφανος για το παιδί. Και αν το πιστεύουμε πραγματικά εμείς, το παιδί θα το καταλάβει, θα το νιώσει. Πάμε στο δεύτερο, που είναι και λίγο πιο συχνό. Είναι μία από τις πιο δύσκολες στιγμές. Αλλά δυστυχώς είναι και από τις πιο συχνές. Το παιδί δεν πέρασε. Γυρίζετε σπίτι, τι κάνεις? Πρώτα απ' όλα, μην μιλάς. Μέσα στο αυτοκίνητο, μην αρχίσεις να αναλύεις. Μην πεις θα τα πας καλύτερα, ή ο προπονητής έκανε λάθος, ο σκάουτερ έκανε λάθος. Άφησε το παιδί να νιώσει αυτό που νιώθει. Η απογοήτευση είναι φυσιολογική. Δείχνει υγεία και το παιδί πρέπει να μάθει να τη διαχειρίζεται, όχι να την αποφεύγει. Δεύτερον, όταν έρθει η ώρα να μιλήσετε, η ερώτηση που κάνει τη διαφορά δεν είναι τι πήγε λάθος. Είναι «ΟΚ, προχωράμε, να δούμε τι μάθαμε από αυτό σήμερα. Τι έμαθες εσύ για τον εαυτό σου?» Αυτή η ερώτηση μετατρέπει την αποτυχία σε μια εμπειρία που οδηγεί στην ανάπτυξη τελικά. Τρίτον, μην αντιδράσεις εσύ πρώτος. Αν δεις ότι το παιδί είναι μια χαρά, μην το κάνεις μεγάλο θέμα μόνος σου. Αν δεις όμως ότι στενοχωριέται πολύ, εντάξει, κάτσε δίπλα του. Μην πας να το διορθώσεις. Απλώς να είσαι εκεί. Ο ρόλος σου αυτή τη στιγμή δεν είναι λύση το πρόβλημα. Είναι να δείξεις στο παιδί, πρώτον, ότι είσαι δίπλα του, και δεύτερον, ότι η αξία του δεν χάνεται επειδή δεν πέρασε σε ένα δοκιμαστικό. Τρίτον, είναι πώς διαβάζουμε τα σήματα του προπονητή. Πολλοί γονείς δεν ξέρουν ακριβώς την εικόνα που έχει ένας προπονητής για το παιδί τους. Δεν ξέρουν που βρίσκεται στην ομάδα και κάποιες φορές φοβούνται και να ρωτήσουν. Αλλά δεν χρειάζεται πάντα να ρωτήσεις. Υπάρχουν σημάδια που ο προπονητής θα στέλνει συνέχεια. Αν ξέρεις πού να κοιτάξεις, μπορείς να καταλάβεις πολλά πράγματα. Σημάδι νούμερο 1. Ο χρόνος που παίζει το παιδί σου. Ο προπονητής βάζει το παιδί σου νωρίς σε ένα παιχνίδι ή προς το τέλος όταν έχει κρυθεί? Σε κύρια παιχνίδια που έχει ομάδα ή σε πιο δευτερεύοντα που δεν παίζουν και πολύ ρόλο? Αυτό λέει πολλά για το πώς ο προπονητής βλέπει το παιδί σου αυτή τη στιγμή. Ένα δεύτερο σημάδι που μπορείς να δεις είναι αν τον διορθώνει ή την διορθώνει. Δηλαδή, τι εννοώ?
Αν ο προπονητής διορθώνει το παιδί συχνά και ασχολείται μαζί του συχνά, κατ' επέκταση, αυτό δεν είναι κακό. Είναι ένα σημάδι ότι δίνει πολύ ενέργεια για να το βελτιώσει. Δείχνει δηλαδή ότι επενδύει πάνω σε αυτό το παιδί. Το παιδί που δεν παίρνει καμία διόρθωση. Αυτό είναι ανησυχητικό. Σημάδι νούμερο 3. Η γλώσσα που χρησιμοποιεί. Αν από τη μία πει έχει δυνατότητες ή πρέπει να δουλέψει πολύ, αυτά τα δύο δεν είναι ίδια. Ακούμε προσοχή λοιπόν τι λέει και τι δεν λέει ο προπονητής. Και αν θέλεις να τον ρωτήσεις απευθείας, υπάρχει ένας πολύ σωστός τρόπος για να το κάνεις. Δεν πας να του πεις γιατί δεν παίζει περισσότερο. Τον πιάνεις και του λες: τι πρέπει να δουλέψει το παιδί για να εξελιχθεί? Αυτή η ερώτηση δείχνει ότι είσαι μαζί του στο να τον εξελίξετε και όχι απέναντί του. Άρα ο προπονητής 9 στις 10 φορές θα σου απαντήσει με ειλικρίνεια. Τελικά τι κρατάμε από όλα αυτά? Ο σκάουτερ αλλά και ο προπονητής δεν επιλέγει τον καλύτερο παίχτη σήμερα. Επιλέγει τον παίχτη που έχει την νοοτροπία και το χαρακτήρα να γίνει ο καλύτερος παίχτης αύριο. Και εσύ ως γονιός έχεις τεράστια δύναμη και να διαμορφώσεις αυτήν την νοοτροπία, αλλά και να την καταστρέψεις. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι έχει ταλέντο το παιδί μου. Το ερώτημα είναι, του δίνω την ελευθερία και την ασφάλεια να αναπτυχθεί? Αν αυτό το επεισόδιο σου έφερε στο μυαλό σου κάποια ερώτηση ή αν σκέφτηκες κάτι, θέλω πολύ να τα ακούσω. Αναλόγως στην πλατφόρμα που είσαι λοιπόν, στείλε μου κάποιο μήνυμα ή γράψε μου στα σχόλια. Ποιο από τα 5 πράγματα που κοιτάζει ο προπονητής σε εντυπωσίασε περισσότερο? Αν βρήκες αξία σε αυτό το επεισόδιο, μοιράσου το με κάποιο γονιό που ξέρεις ότι τον χρειάζεται. Είμαι ο Δημήτρης και αυτό ήταν το Better Podcast.